Η ποιότητα ζωής στην πόλη μας απασχολεί. Θέλουμε μια πόλη φωτεινή, τακτική, με πάρκα, δρόμους, κυκλοφορία, χώρους αναψυχής, δημόσιες τουαλέτες. Θέλουμε μια πόλη που να εμπνέει τους ανθρώπους της, που να ζουν άνετα, που να κυκλοφορούν, που να είναι έτοιμοι να δημιουργήσουν, που να μπορούν να ζήσουν, που να μπορούν να καλέσουν κι άλλους, που να μπορούν να μεγαλουργήσουν. Η ηλεκτρονική διακυβέρνηση σημαίνει ότι όλοι οι δημότες μπορούν μέσα από τα κινητά τους, μέσα από λάπτοπ, να επικοινωνούν με τις υπηρεσίες του Δήμου. Όλες οι συνδιαλλαγές και ο Δήμος είναι οργανωμένος ηλεκτρονικά. Ένας Δήμος προσβάσιμος, φιλικός, διαφανής. Πιστεύουμε ότι η ιστορία του Δήμου δικαιολογεί διαφάνεια, δικαιολογεί απευθείας μετάδοση των συνεδριάσεων των Δημοτικών Συμβουλίων για να ενημερώνεται ο κόσμος. Επίσης, αυτός ο Δήμος μπορεί να κάνει δημοψηφίσματα για θέματα του καλλικράτη, αρκεί να μαζευτούν 10.000 υπογραφές. Κυκλοφοριακό και στάθμευση. Δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία. Και η αντικοινωνική στάθμευση ενοχλεί. Η αστυνομία και οι ιδιωτικές εταιρείες θα επιβλέπουν όλα αυτά. Οι άνθρωποι θα μπορούν εύκολα να πάρουν ειστήρια, εύκολα να πληρώνουν. Πρέπει να βρούμε και τις αντίστοιχες θέσεις όμως. Η καθαριότητα και ο φωτισμός διαμορφώνουν τα αισθήματα των ανθρώπων, την αίσθηση ασφάλειας, το φως, αυτό που χαρακτηρίζει την Αθήνα. Θα το προσέξουμε. Νομίζουμε ότι στο φως τα προβλήματα είναι λιγότερα. Και εμπνεόμαστε επίσης. Οι πεζοδρομήσεις βασικών λεωφόρων και όλος ο σχεδιασμός, ο βασικός της λειτουργίας, ο πολεοδομικός, των ροών, είναι αποτέλεσμα μιας πολύ σοβαρής και συγκεκριμένης μελέτης. Θέλουμε και άλλα στοιχεία για να αποφασίσουμε αν πρέπει να πεζοδρομηθεί σταδίου ή πανεπιστημίου ή άλλη. Μας ενδιαφέρουν οι πεζόδρομοι, θέλουμε να είναι σωστά τοποθετημένοι μέσα στην πόλη μας. Οι πορείες και συγκεντρώσεις είναι ένα θέμα που μας απασχολεί. Είναι αφαίρετο και δημοκρατικό δικαίωμα. Ένας φιλελεύθερος λατρεύει τις διαμαρτυρίες. Όμως πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που ζουν και εργάζονται και καταστήματα τα οποία πρέπει να δουλέψουν. Χρειάζεται συνεννόηση. Να βρούμε τους δρόμους, τους τρόπους, τους συνεργάτες, τα συνδικάτα, τους εργοδότες, τους καταστηματάρχες και να βρούμε τρόπο να κυκλοφορήσουμε, να ψωνίσουμε, να διαμαρτυρηθούμε, να παρελάσουμε. Απλά πράγματα, καθημερινά μεταξύ ανθρώπων που αγαπάνε την πόλη τους. Αστικές αναπλάσεις και η αξιοποίηση του ελληνικού. Είναι μια παλιά πρόταση του Στέφανου Μάνου. Ας σκεφτούμε λοιπόν το υπέροχο μέτωπο της θάλασσας. 6.200 στρέμματα. Αν το 20% μπορούσαμε να το διαθέσουμε για να κάνουμε πάρκα στην Αθήνα, σε περιοχές όπως η Κολοκυνθού, η Ακαδημία Πλάτωνος, το Παγκράτη, η Πλατεία Αμερικής, άλλες τοποθεσίες στην Αθήνα που δεν έχουν καθόλου πράσινο. Έτσι λοιπόν η ιδέα είναι η εξής. Να γκρεμιστούν 2-3 τετράγωνα σε κάθε μια από τις περιοχές και να αγοραστούν αντίστοιχα στο ελληνικό πολυτελείς κατοικίες, οι οποίες θα απολυθούν και θα πληρωθούν οι άνθρωποι. Οι ιδιώτες, σε συνεργασία με το δημόσιο, θα κάνουν γκαράζ, καντίνες και γενικά ένας χώρος που δεν είχε τίποτα πράσινο θα αποκτήσει κήπους. Αξίζει τον κόπο. Οι ποδηλατόδρομοι είναι ένα στοιχείο του Δήμου που μας γοητεύει. Υπάρχει μια πρόταση του Γιώργου Αμυρά που λέει να γίνει αυτό το περίφημο ποδηλατοδρόμιο που θα συνδέει τον Γκάζι με την Ακαδημία Πλάτωνος, 2 χιλιόμετρα, από Σαλαμίνος και Μοναστηρίου. Εκεί θα μπορούν άνετα οι άνθρωποι να κάνουν ποδήλατο, πριν μάθουμε όλοι να τους σεβόμαστε όταν κυκλοφορούν στους δρόμους δίπλα, μπροστά ή πίσω μας. Απελευθέρωση ωραρίου. Υποστηρίζουμε ότι ο κάθε εργοδότης, ο κάθε εργαζόμενος μπορεί να δουλεύει όπως και όσο θέλει. Δεν είναι υποχρεωμένος να ανοίγει, αλλά μπορεί να ανοίγει ώρες διάφορες. Ο καταναλωτής να εξυπηρετείται πολύ καλύτερα από ό,τι τώρα. Δεν είναι κανένας υποχρεωμένος να ανοίγει όποτε δεν θέλει. Μπορεί όμως να ανοίξει και μπορεί να μην ανοίξει. Φιλοπάπου και Λιγαβητός. Θεωρούμε ότι τα αναψυκτήρια είναι τρόποι συνάντησης, είναι τόποι συνάντησης. Είναι επιχειρήσεις που μπορούν να δουλέψουν φοιτητές. Αυτοδιαχειριζόμενος, όπως αλλού. Ο Γιώργος Αμυράς είχε περιγράψει και είχε, αν θέλετε, αναφερθεί και στα θέματα αυτά. Στο Φιλοπάπου, ο Πικιώνης, το Άλσος και το Green Park στο πεδίο του Άρεως. Η πράσινη τέντα στο Λιγαβητό και άλλα. Είναι χώροι που πρέπει να ζήσουν. Είναι στολίδια της πόλης. Γήπεδο Παναθηναϊκού. Θεωρούμε αδιανόητο να μην βρίσκεται σε συνεχή συνεννόηση ο Δήμος με τον Παναθηναϊκό, τον κόσμο του. Το γήπεδο είναι στην Αλεξάνδρα σήμερα. Πρέπει ο Παναθηναϊκός κάπου να έχει να παίζει. Μέχρι να γίνουν όλα τα άλλα. Συνεννόηση λοιπόν. Και οι κάτοικοι οι οποίοι υποφέρουν γύρω-γύρω, να τους μειώσουμε λίγο τα δημοτικά τέλη. Θα βρούμε έναν τρόπο. Αλλά ο Παναθηναϊκός πριν απ' όλα.